Αποκάλυψη, έρευνα, γνώμη, ρεπορτάζ, όλα αυτά τα έχει η Αιχμή. Η εφημερίδα της Τολακαρνανίας που από το 1995 είναι πρώτη σε κυκλοφορία και αναγνωσιμότητα. Αιχμή, Αιχμή TV, Αιχμή Radio. Επιλέξτε την Αιχμή για να προβληθείτε στην Δυτική Ελλάδα. Γιατί η διαφήμιση είναι θέμα Αιχμής. Ευχαριστήσω που εδείξατε ενδιαφέρον για το νοσοκομείο της πόλης. Ναι, το θέλουμε και εμείς. Έστω και μας φάει την πόρτα να πούμε μέσα. Έστω και αν κάποιοι ήταν λίγο πιο ενδεμοί, σας βεβαιώνω ότι κάνουμε... Στο γραφείο μου θα σας μιλήσω εδώ. Κάναμε μια συνάντηση με τους φορείς της πόλης για να σας ανακοινώσουμε ορισμένες ενέργειες που σκεφτόμαστε να κάνουμε για το καλό του νοσοκομείου. Τώρα που υπάρχει σύσκεψη, δεν υπάρχει σκέψη. Εντάξει. Λοιπόν, έξω, έξω και στα φανερά, όχι εν κρυπτό. Φύγουμε κι εμείς. Εμείς είμαστε. Όχι εν κρυπτό. Δεν σας πειράζει κανένας. Ελάτε έξω να επικοινωνείτε με τον κόσμο. Μαζί έξω. Θα πάρουμε θέση όλοι. Όχι. Δεν είναι αυτό.
αυτή την ανησυχία τη ζούμε και εμείς μέσα στο νοσοκομείο πολλούς μήνες. Ο ρόλος όμως του διοικητού δεν είναι να μιλάει στις εφημερίδες, είναι να μιλάει λίγο και να εργάζεται πολύ. Ζούμε σήμερα μια τεράστια κρίση. Ζούμε ένα σεισμό. Αυτός ο σεισμός που ζούμε είναι οικονομικός. Και όπως και ο σεισμός διαλύει σπίτια, οικογένειες και βγάζει ανθρώπους στον δρόμο, έτσι και αυτός ο σεισμός βιώνεται στην πατρίδα μας πολύ σκληρά. Δίνουμε ένα μεγάλο αγώνα. Το ζητούμενο όμως δεν είναι απλό. Το ζητούμενο είναι πολύ σύνθετο. Δεν θα ήταν κανένα σήμερα εδώ. Δεν θα αγωνιούσε κανένα σήμερα εάν είχαν προσέλθει γιατροί όταν προκηρύξαμε θέσεις επικουρικών. Δυστυχώς δεν ήρθε κανένας. Σε αυτό δεν ευθύνεται το νοσοκομείο. Ζητήσαμε από τον Υπουργό να μας δώσει τη δυνατότητα να επαναπροκηρύξουμε επικουρικούς. Επικουρικοί λοιπόν, σας βεβαιώνω, θα επαναπροκηρυχθούν. Όχι στο τέλος του χρόνου, αλλά πολύ σύντομα. Μεσολογγίτες που σπούδασαν γιατροί να έρθουν να στελεχώσουν το νοσοκομείο. Ζητήσαμε και μονίμους από τον Υπουργό. Σας βεβαιώνω ότι και με τη βοήθεια του καινούριου Δημάρχου ζητήσαμε να υπογραφτούν τα χαρτιά και να επισπεύσουν τις διαδικασίες. Και αυτό το κάναμε. Και ελπίζουμε βάσιμα ότι μέσα στον Αύγουστο θα μας έρθουν 6 περίπου γιατροί. Έχουμε ένα ζωτικό πρόβλημα στην καρδιολογική στον ομό. Αυτό αγωνιούμε να το λύσουμε σύντομα με τον επικουρικό καρδιολόγο, ούτως ώστε ο νομός να διαθέτει 2 καρδιολόγους. Είναι μοιραίο όταν μένουμε με ένα καρδιολόγο αυτό να τον πάρει το κεντρικό νοσοκομείο του Αγρινίου. Ποτέ το Αγρίνιο δεν είπε θα κλείσω την κλινική στο Μεσολόγγι. Ποτέ, ούτε και εμείς το δεχτήκαμε ποτέ. Το πρόβλημα δημιουργείται όταν μένουμε με ένα καρδιολόγο.